είναι σοφό και καλό για την υγεία όλων μας να ασχολούμαστε με τη φυσική δραστηριότητα, να προσέχουμε τη διατροφή μας, να έχουμε ένα οργανωμένο πλάνο. Δηλαδή, το πράγμα δεν μπορεί να γίνει από μόνο του. Η δική μας συνεισφορά όσον αφορά την πρόληψη της υγείας και τη δημιουργία μιας ευεξίας στη ζωή μας εξαρτάται από εμάς. Άρα πρέπει να έχουμε έναν καλό πλάνο όσον αφορά τη διατροφή μας, όσον αφορά την προπόνηση μας, όσον αφορά την κοινωνική μας ζωή, την οικογενειακή μας ζωή. Όλα αυτά μαζί συνθέτουν όλο αυτό το puzzle που μιλούμε και ονομάζουμε συνολική καλή υγεία. Λάζαρε μου, καλησπέρα. Να σε καλωσορίσω σε ακόμα ένα επεισόδιο του Subten Talk Show της Ventus. Τούτη φορά επί της ευκαιρίας της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Αθλητισμού. Καλησπέρα, πώς είσαι? Καλησπέρα, μια χαρά. Είναι πάντα με μεγάλη μου χαρά που αποδέχομαι προσκλήσεις από την ομάδα σας για να μιλήσουμε για πολύ ενδιαφέροντα πράγματα που αφορούν τον αθλητισμό, τόσο τον αγωνιστικό αλλά και σε αναψυχής. Είσαι ένας άνθρωπος πάρα πολύ active, γνωριστήκαμε τα τελευταία χρόνια, είμαστε connected, είμαστε ενωμένοι στα social media. Βλέπω σε μια πλατφόρμα που σε βλέπω πάρα πολύ active και νομίζω για το concept που να μιλήσουμε σήμερα, είσαι ο ιδανικός να μιλήσουμε για οτιδήποτε ενέργειες αφορούν τον αθλητισμό. Εντάξει. Προσπαθούμε με τις ενέργειες μας πρώτα να είμαστε εμείς active, αλλά ταυτόχρονα προσπαθούμε κάθε χρονιά, κάθε φορά να δίνουμε την ευκαιρία σε όσο περισσότερους ανθρώπους να γίνονται πιο active. Δηλαδή να ενασχολούνται όσο πιο τακτικά γίνεται με τη φυσική δραστηριότητα και τη σωματική άσκηση. Με διάφορους. Που και τούτη είναι η φιλοσοφία της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Αθλητισμού, που έτσι απλά για το πλαίσιο της συζήτησης, κάποιος που αν έτυχε να μην ακούσει ποτέ για το πράγμα, είναι κάτι το οποίο είναι μια πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και ουσιαστικά το ότι θέλει να κάνει είναι να προάγει τον αθλητισμό τουλάχιστον μία εβδομάδα τον χρόνο, που αν δεν κάνω λάθος είναι η τελευταία εβδομάδα του Σεπτέμβρη, κάθε χρόνο. Ναι, κάθε χρόνο η τελευταία εβδομάδα του Σεπτέμβρη. Είναι η ένατη χρονιά που εμείς συμμετέχουμε σε αυτή, δηλαδή από το ξεκίνημα της είμαστε ενεργοί. Κάνουμε συνήθως πάρα πολλά events και διαφορετικά, ποικιλόμορφα και καλύπτουμε διάφορες ηλικίες, από την παιδική μέχρι την προχωρημένη ηλικία. Δίνουμε την ευκαιρία στους περισσότερους ανθρώπους να ενημερωθούν, αλλά και να αθληθούν με τις ενέργειες που κάνουμε. Επίσης, προσπαθούμε να δώσουμε όσο το πιο πολύ ποιοτική πληροφόρηση όσον αφορά την άσκηση, την υγιεινή διατροφή και γενικά όλα όσα αφορούν συνολικά την ευεξία και την υγεία. Να πούμε ότι το σλόγαν, αν δεν κάνω λάθος, της εβδομάδας είναι το Be Active, που ουσιαστικά νομίζω είναι το brand το οποίο θα ξέρουν ο πιο πολλής κόσμος παρά την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Αθλητισμού. Το Be Active είναι πιο γνωστό σαν σλόγαν στα αυτιά κάποιου. Ναι, το hashtag Be Active είναι πιο γνωστό σχεδόν τώρα πλέον. Τα πρώτα χρόνια ούτε και εμείς ήδη που είμαστε ενεργοί φορείς δεν το είχαμε αφομοιώσει τόσο εύκολα. Είναι τόσο δυνατό τον brand πλέον, που νομίζω δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν το ξέρει. Εξάλλου υπάρχουν και δράσεις οι οποίες αφορούν τη μέση και τη δημοτική εκπαίδευση που γίνονται από εκπαιδευτικούς, οπότε τώρα είναι ευρέως γνωστό ανά την Κύπρο και ανά την Ευρώπη νομίζω. Δεν υπάρχει κάποιος που να μην γνωρίζει τι είναι το Be Active. Απλά μπορεί να μην το έχουν στη θέση ακόμα ότι γίνεται πάντα την τελευταία εβδομάδα του Σεπτέμβρη. Ναι, και όπως το λέει η αγγλική λέξη είναι το να είμαστε ενεργοί όσον αφορά το κομμάτι του αθλητισμού και της υγιεινής διατροφής, όπως είπε και εσύ προηγουμένως. Και επί ευκαιρίας να ευχαριστήσω επίσης και για την ευκαιρία που μας δίνεται να συνεργαστούμε σε κάποια από τα events τα οποία οργανώνεται. Μπαίνουμε συνειδητοργανωτές σαν Ventus σε όλες τις ενέργειες τις οποίες έχουν να κάνουν σχέση με τον αθλητισμό και σας ευχαριστούμε πολύ για την ευκαιρία. Η ευχαρίστηση είναι δική μας. Εξάλλου η φιλοσοφία μας γενικότερα σαν άνθρωποι είναι ότι πρέπει πάντοτε να έχουμε τόσο πιο πολλές συνεργασίες και συνέργειες, ούτως ώστε αυτό που κάνουμε να διευρυνθεί, να μεγαλώσει και να δώσουμε την ευκαιρία σε όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους μπορούν να προσφέρουν για να έχουμε μια ολιστική υγεία. Διότι αυτό το πράγμα δεν είναι κάτι που μπορεί να κάνει κάποιος μόνος του. Είναι κάτι που γίνεται μέσα από ομαδική εργασία, μέσα από συλλογικότητα. Άλλωστε, θα δείτε επίσης ότι και στην ομάδα μας που έχουμε, που πολλοί γνωρίζουν ότι είμαι και προπονητής στην Ολυμπιάδα Νεαπόλεως, η ομάδα μεγαλώνει ακριβώς με τη συνέργεια άλλων φίλων και γνωστών, οι οποίοι δίνουν την ευκαιρία με τις ενέργειες τους σε νέα άτομα να γνωρίσουν και να ασχοληθούν με την ποδηλασία και τον αθλητισμό. Σωστά. Και σημαντικό να πούμε, Λάζαρε, για να ξέρει ο κόσμος ότι η συμμετοχή σε όλες τις δραστηριότητες τις οποίες οργανώνονται μέσα στην εβδομάδα είναι δωρεάν. Και πέραν αυτού κυκλοφορούν και κάποια δώρα. Ήδη εγώ πιάσα ένα δωράκι, είναι ένα λάστιχο το οποίο κάνω γυμναστική.
το οποίο έχει πάνω την επωνυμία του Be Active σαν brand. Και εδώ είναι πολύ χρήσιμο. Ναι. Και εδώ επίσης να πούμε ότι όλα τα δώρα που δίνονται είναι μελετημένα, είναι χρήσιμα δώρα, δεν είναι απλά ένα δωράκι που θα το πιάσεις και θα το πετάξεις. Και όσον αφορά την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Αθλητισμού, όλα αυτά τα δωράκια που δίνονται είναι δώρα τα οποία μπορεί να είναι χρήσιμα και στην άσκηση. Δηλαδή, κάποιες χρονιές έχουν δοθεί λάστιχα, κάποιες άλλες χρονιές έχουν δοθεί μίνι προς τους πιλάτες. Κάθε χρονιά δίνονται πολύ, πολύ μικρά αλλά χρήσιμα δώρα. Αυτή τη χρονιά θα καινοτομήσουμε ακόμα παραπάνω, διότι έχουμε βρει καλούς φίλους συνεργάτες, όπως είπαμε προηγουμένως, που θα δώσουν ακόμα πιο χρήσιμα δώρα. Δηλαδή, η Motion Metrics θα δώσει καρδιοσυχνόμετρα, που είναι πολύ χρήσιμα στην καταγραφή του καρδιακού ρυθμού στην προπόνηση. Heart rate, ζώνες heart rate, σωστά. Ναι, heart rate monitors, τα οποία θα κληρωθούν σε ορισμένες αθλητικές προκλήσεις που θα έχουμε. Θα έχουμε δωράκια, φαντάζομαι, και από την Ventus, θα έχουμε και από μια άλλη εταιρεία που είναι συνεργάτες μας, συμπληρώματα διατροφής, ηλεκτρολίτες από την Core Nutrition. Και όποιοι καλοί φίλοι και συνεργάτες θέλουν να συνεισφέρουν, εμείς το τι κάνουμε, όλα αυτά τα δώρα που μαζεύουμε, τα κληρώνουμε μέσα στις αθλητικές προκλήσεις που θα κάνουμε. Δηλαδή, μπορεί να μην παίρνει κάποιος κύπελλο, δεν θα πάρει έπαθλο, αλλά το πιο μεγάλο έπαθλο που παίρνει μέσα από αυτές τις δράσεις είναι ότι θα ασχολείσαι μια ζωή με τον αθλητισμό, εάν έρθεις και γίνεις μέρος μιας ομάδας, μιας παρέας. Και επίσης, στο τέλος κάθε πρόκλησης, αν δεν υπάρχει ένα δωράκι που θα κληρωθεί, σίγουρα στο τέλος θα υπάρχει ένας καφές, ένα φρέτο εσπρέσο με την παρέα. Κάτι πάντα θα υπάρχει για να κρατήσει τον κόσμο που γυμνάζεται να αντιλαμβάνεται ότι η ενασχολήση με τον αθλητισμό δεν είναι αγκαριά, είναι μια απελευθερωτική εμπειρία. Είναι μια ευκαιρία να ενωθούμε με φίλους, με γνωστούς, με ανθρώπους που μπορούμε να βοηθήσουμε, αλλά και εμείς να βοηθηθούμε από άλλους φίλους όταν εμείς δεν έχουμε την ίδια καλή διάθεση να γυμναστούμε ή να βγούμε έξω να τρέξουμε ή να κολυμπήσουμε ή να κάνουμε τίποτα άλλο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε χώρες δυτικοποιημένες, όπου ο καθιστικός τρόπος ζωής είναι φορέας τεράστιο άγχος, επειδή πρέπει να γνωρίζουμε το ανθρώπινο σώμα, έχει δημιουργηθεί για να δέχεται physical stress και όχι mental stress. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια παρέα, μερικούς φίλους που να γυμναζόμαστε, να έχουμε ένα χόμπι που να μας δίνει την ευκαιρία να ξεφύγουμε από αυτόν τον τρόπο ζωής. Και πάμε να δούμε τι οργανώσαμε φέτος για τον κόσμο μέσα στην εβδομάδα του αθλητισμού. Θέλεις να ξεκινήσεις λίγο με τις δραστηριότητες που έχουμε ετοιμάσει? Ναι, όσον αφορά τις προκλήσεις, κάτι που έχουμε κάνει και πέρσι, έχουμε δώσει 2 αγωνιστικές προκλήσεις, οι οποίες δεν χρειάζονται φυσική παρουσία μεν, αλλά μπορεί στη διάρκεια να κάνουμε και να κάνουμε ένα μίνι αγώνα έτσι για να βοηθήσουμε να συγκεντρώσουμε παραπάνω χιλιόμετρα. Τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε ότι όσον αφορά το τρέξιμο, που είναι κάτι το οποίο είναι μια από τις πιο συνηθισμένες δραστηριότητες, το τρέξιμο και το περπάτημα ταυτόχρονα. Δηλαδή, όποιος θέλει να επιλέξει να τρέξει, να περπατήσει κατά τη διάρκεια της Ευρωπαϊκής Εβδομάδας Αθλητισμού, να καλύψει 50 χιλιόμετρα, είτε τρέχοντας είτε περπατώντας. Εάν τα καλύψει αυτά και τα ανεβάσει μέσα από την ηλεκτρονική μας πλατφόρμα στο Strava, τότε θα μπει στην κλήρωση που έχουμε πει για να πάρει αυτά τα δώρα. Ανάλογη πρόκληση έχουμε και ποδηλατική. Να πούμε κάπου εδώ, Λάζαρε, συγγνώμη, πρωτού πούμε για την ποδηλατική, είναι ότι το συγκεκριμένο event είναι δημοσιευμένο στη σελίδα, στο club, της Ventus μέσα στο Strava, και κάποιος μπορεί να βρει πληροφορίες στην πλατφόρμα. Πολύ ωραία. Και είναι εδώ που θέλω να πω ότι η δική σας συνεισφορά είναι σημαντική, διότι δεν μπορεί κάποιος να συντονίζει τα πάντα από μόνος του. Η τεχνογνωσία και οι ικανότητες στη διαχείριση των ηλεκτρονικών μέσων είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό στη διάδοση αυτών των μηνυμάτων που θέλουμε να βάλουμε. Το ίδιο και ανάλογο διαγωνιστικό μοτίβο, την ίδια πρόκληση περίπου, έχουμε και όσον αφορά την ποδηλασία. Εδώ οι αποστάσεις είναι πιο μεγάλες. Αυτά τα πράγματα τα κάνουμε διότι κάποιος που περπατάει, τρέχει, έχει ένα μοτίβο, το κάνει, μπορεί να βαρεθεί και το καθεξής. Εμείς θέλουμε να δώσουμε προκλήσεις, challenges. Τα challenges πάντα δίνουν την ευκαιρία σε παρέες, σε φίλους, σε γνωστούς να πούνε, μα ο φίλος μου έκανε τόσα χιλιόμετρα, θα κάνω και εγώ το ίδιο, ή θα κάνω και περισσότερα. Έτσι. Οπότε, όσον αφορά την ποδηλασία, βάλαμε 350 χιλιόμετρα. Θέλω να πω εδώ, Παναγιώτη, ότι πέρσι είχαμε 2 κοπέλες, η μία από τις 2 είχε καταφέρει να συμπληρώσει και τα 50 χιλιόμετρα. Και όταν μιλάμε για κοπέλες, δεν μιλάμε για κοπέλες 15 χρόνων, μιλάμε για κοπέλες
που ήταν σύζυγοι, μητέρες και εργαζόμενες. Είχε καταφέρει να καλύψει και τα 50 και τα 350 χιλιόμετρα και ευτυχώς η τύχη την ευνόησε να κερδίσει έστω ένα από τα 2 δώρα που είχαμε όσον αφορά τις αγωνιστικές προκλήσεις. Να μην πάει ο κόπος έτσι άδικα. Ναι, σίγουρα, αλλά εντάξει, έτσι κι αλλιώς το όφελος που έχει στην υγεία σου. Φυσικά αντιλαμβάνεστε ότι αυτές οι προκλήσεις είναι για άτομα τα οποία είναι λίγο πιο γυμνασμένα. Δηλαδή, κάποιο άτομο που δεν γυμνάζεται ή που δεν ασχολείται, είναι καλό να μην μπει σε αυτές τις προκλήσεις ή αν τις επιχειρήσει με πολύ φιδό. Και θέλω να καλύψω κάτι επίσης που είναι πολύ σημαντικό όσον αφορά την ενασχόληση με αθλητισμό, αλλά και τη διατροφή, ότι τα όρια της διαταραχής από την ενασχόληση είναι πολύ κοντά. Δηλαδή, αν κάποιοι υπερπροπονούνται ή κάνουν διάφορα είδη διατροφής τα οποία βλάπτουν την υγεία τους, ίσως θα πρέπει να αναθεωρήσουν. Το ίδιο όσον αφορά και την ενασχόληση με αθλητισμό. Θέλουμε πάντα τον πιο καλό σύμβουλο που είναι σε όλες τις περιπτώσεις η κοινή λογική και το μέτρο. Ωραία κουβέντα τούτη. Αρέσει μου. Μας αρέσει γιατί γνωρίζουμε πολλούς οι οποίοι κάποιες φορές ξεφεύγουν και χάνουν τελείως το μέτρο και όσον αφορά και την προπόνηση τους και την αγωνιστική τους παρουσία. Είναι πολύ πιο εύκολο να κάψεις κάποιον αθλητή παρά να προπονήσεις. Αυτή είναι η ουσία. Και Λάζαρ, έχουμε ακόμα έναν event στη Λεμεσό, αν δεν κάνω λάθος, το οποίο είναι με φυσική παρουσία. Είναι με φυσική παρουσία. Έχουμε ημερομηνία. Έχουμε ημερομηνία, θα είναι στις 30 του μήνα. Θα είναι με φυσική παρουσία. Θα είναι ένα event που θα είναι τρέξιμο, κολύμπιν τρέξιμο, με ηλικιακές κατηγορίες. Έχουμε πολύ καλούς φίλους συνεργάτες από διάφορα σωματεία του τριάθλου, τα οποία έχουμε προσκαλέσει να μας βοηθήσουν σε αυτό το event και πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Πάντοτε η φυσική παρουσία είναι κάτι το οποίο μας ευχαριστεί και μας χαροποιεί να βρισκόμαστε όσοι ασχολούμαστε με αθλητισμό, με φίλους, με γνωστούς και να τους χαιρόμαστε να πετυχαίνουν στόχους αγωνιστικούς. Λοιπόν, να πούμε ότι για όλες τις διοργανώσεις ή προκλήσεις τις οποίες μιλήσαμε προηγουμένως, στα προηγούμενα λεπτά, να δημοσιευτούν πληροφορίες τόσο στη σελίδα της Ventus, όσο πιστεύω και στο προσωπικό σου προφίλ, αν θέλει κάποιος να σε ακολουθήσει, να βρει τις πληροφορίες. Και ένα μήνυμα για τον κόσμο, έτσι, πρωτού κλείσουμε την κουβέντα μας. Το μήνυμα για τον κόσμο πάντα είναι ότι είναι σοφό και καλό για την υγεία όλων μας να ασχολούμαστε με τη φυσική δραστηριότητα, να προσέχουμε τη διατροφή μας, να έχουμε ένα οργανωμένο πλάνο, δηλαδή το πράγμα δεν μπορεί να γίνει από μόνο του. Η δική μας συνεισφορά όσον αφορά την πρόληψη της υγείας και τη δημιουργία μιας ευεξίας στη ζωή μας εξαρτάται από εμάς. Άρα πρέπει να έχουμε έναν καλό πλάνο όσον αφορά τη διατροφή μας, όσον αφορά την προπόνηση μας, όσον αφορά την κοινωνική μας ζωή, την οικογενειακή μας ζωή. Όλα αυτά μαζί συνθέτουν όλο αυτό το puzzle που μιλούμε και ονομάζουμε συνολική καλή υγεία. Δηλαδή η συνολική καλή υγεία δεν μπορεί να γίνει μόνο με το να αποφασίζουμε μια φορά τον χρόνο για μια εβδομάδα να ασχολούμαστε με την άσκηση ή με το να προσέχουμε τη διατροφή μας για μια εβδομάδα ή με το να μην έχουμε έναν καλό πλάνο ύπνου, να μην έχουμε έναν καλό πλάνο αποκατάστασης, ξεκούρασης, να μην έχουμε μια κανονική κοινωνική ζωή, οικογενειακή ζωή. Όλα αυτά συνθέτουν αυτά που θέλουμε να μεταφέρουμε στον κόσμο, ότι η υγεία μας όσον αφορά τις δικοποιημένες κοινωνίες εξαρτάται σε έναν τεράστιο βαθμό από τον τρόπο ζωής μας και πώς διαχειριζόμαστε το άγχος. Λάζαρο, νομίζω ότι το μυστικό είναι να καταφέρεις να κάνεις τον αθλητισμό μια συνήθεια μέσα στην καθημερινότητα σου, γιατί όταν περάσει το ανάλογο χρονικό διάστημα και γίνει συνήθεια, τότε οι συνήθειες παραμένουν, δεν αλλάζουν εύκολα. Έτσι, αν μάθεις 2, 3, 4 φορές την εβδομάδα να αθλείσαι και γίνει συνήθεια, τότε γίνεται τρόπος ζωής. Σίγουρα, αλλά πολλοί κόσμος χρειάζεται κάποια κίνητρα, χρειάζεται μια καλή παρέα, όπως είπαμε προηγουμένως. Πολλοί κόσμος μπορεί να περάσει μια ψυχική περιέργεια, μια συναισθηματική περιπέτεια και να εγκαταλείψει αυτά που κάνει. Χρειάζονται κάποιοι καλοί φίλοι για να μας ξαναθυμίσουν ότι ποιοι είμαστε και τι κάνουμε και τι πετύχαμε. Όλα αυτά είναι αυτά που είχαμε πει προηγουμένως για τις συνέργειες, για τις φιλίες, για το ότι ο αθλητισμός δεν είναι κάτι το οποίο είναι κατά ανάγκη πάντοτε ανταγωνιστικό και διαγωνιστικό. Είναι κάτι το οποίο μας βοηθά στο να είμαστε υγιείς όχι μόνο σωματικά αλλά και ψυχικά και συναισθηματικά. Φτάνει να γίνεται με τον σωστό τρόπο, με μέτρο, χωρίς υπερβολές. Και οτιδήποτε κάνουμε περισσότερο από το να καθόμαστε απλά στον καναπέ και να κλαίμε τη μοίρα μας, είναι πάντοτε καλύτερο
παρά να... Είναι πάντοτε καλύτερα να κινούμαστε, να βγαίνουμε έξω. Και αν δείτε όλες σχεδόν οι δραστηριότητες που έχουμε βάλει αφορούν outdoor activities. Ωραία. Άρα, πληροφορίες μπορεί να βρει κάποιος στο beactive.cy, μπορεί να βρει στα κανάλια της Ventus σε Facebook και Strava επίσης, μπορεί να βρει κάποιος στο προσωπικό σου προφίλ Λάζαρος Λαζάρου, ευτυχώς δεν είσαστε πολλοί, θα σε βρει εύκολα. Λάζαρου υπάρχουν πολλοί. Λάζαρου με 7 παιδιά όμως δεν νομίζω να υπάρχουν. Σημειωμένο στο προφίλ σου. Είναι στο προφίλ μου. Η φωτογραφία μου είναι η οικογένειά μου. Τέλεια, όμορφα. Και μόλις έχουμε νεότερα να ενημερώσουμε τον κόσμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου και θα είμαστε σε επικοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ, είναι πάντα ευχαρίστησή μου να συναντιόμαστε και να μιλάμε. Γεια σας. Καλό απόγευμα.